Πραγματικά και συγγνώμη, έπρεπε να έχουμε βγει εδώ και 35 λεπτά. Αλλά στα live γίνονται αυτά. Πιο πολύ ώρα θέλει ο Ιωκολύπτης και λιγότερο ο καλλιτέχνης. Ευχαριστώ για το αυτόρμητο χειροκρότημα, δεν είναι ανάγκη. Δεν είσαι υποχρεωμό, δεν θέλω έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα, υποτίθεται ότι εγώ έπρεπε να έχω γράψει αστεία με θέμα το φασισμό. Αυτό είναι ζώρικο πράγμα. Το ψάξα λίγο και στο διαδίκτυο. Δεν παίζει, παιδιά. Δεν θα βρείτε πουθενά αστεία για το φασισμό. Δεν έχει καθόλου πλάκα. Βρήκα πάρα πολλά αστεία, ας πούμε, για την πρώην Σοβιετική Ένωση, για όλο αυτόν τον κόσμο. Ατέλειωτα αστεία. Να λέμε μέχρι το πρωί. Πώς είναι, ας πούμε, το ρώσικο σάντουιτς. Βρήκα ένα Τσέχο στο ίντερνετ και μου το είπε. Το ρώσικο σάντουιτς μου λέει είναι ένα κομμάτι μπαγιάτικο ψωμί, ένα κομμάτι μπαγιάτικο ψωμί και στη μέση ένα κομμάτι φρέσκο ψωμί. Βρήκα διάφορα τέτοια για αυτόν τον κόσμο. Μου είπε ένα άλλο Τσέχος, μου είπε μια μέρα λέει πήγε ένα τρένο στην Πράγα. Έφτασε το τρένο κόλλος, όλο λάσπες. Του λέει σύντροφε τι έγινε, άσε λέει σύντροφε εκεί που πήγαινα το τρένο, είδα στις γραμμές τον σύντροφο Ντούψεκ. Δεν τον πάτησε στο καριόλι, τον έχασα στα χωράφια. Δεν βρήκα πουθενά αστεία, παιδιά, για την εποχή του φασισμού στη Γερμανία. Δεν παίζει. Αυτό το αστείο για τον φασισμό δεν παίζει πουθενά. Όμως, ο φασισμός δεν έχει πλάκα. Οι φασίστες έχουν πολύ πλάκα. Μιλάμε για πάρα πολύ πλάκα. Δηλαδή, αν ακούσετε, ας πούμε, από πού να το πιάσουμε, τα συνθήματά τους. Τα περισσότερα συνθήματα έχουν μέσα τη λέξη κολοτρυπίδα. Οι σκύλοι είναι. Άγχος έχουνε. Δεν ξέρω τι, αλλά πραγματικά η κολοτρυπίδα πάει και έρχεται, ειδικά με το αλβανική κολοτρυπίδα. Έχουν ένα τρομερό κόλλημα αυτοί, όλη μέρα ασχολούνται. Και όταν λέμε λοιπόν για φασίστες στη χώρα μας, δεν μιλάμε γενικά. Εντάξει, τα παιδιά ευτυχώς κάνανε κόμμα, να μπορούμε να γνωριστούμε. Μιλάμε κυρίως για χρυσαυγίτες. Θα σας δώσω μερικούς τρόπους αντιμετώπισης χρυσαυγιτών. Εντάξει, στον δρόμο οι τρόποι αντιμετώπισης είναι γνωστοί. Τους κυνηγάμε και φεύγουν. Αυτό δεν θέλει καμία συζήτηση. Το θέμα είναι να τους πετύχει σε ένα σαλόνι, σε ένα γλέντι τώρα που έρχεται Πάσχα. Εκεί είναι γαμισέντα, δηλαδή σου έρχεται, κάθεσαι, καλά καθόλου, κάθεσαι. Έχει πιάσει εκεί πέρα και τον καταλαβαίνεις το μαλάκα γιατί σου έρχεται απ' έξω. Σου ξεκινάει, ναι, δεν ξυρίζονται πια, δεν τους παίρνεις χαμπάρι άμα την εμφανίσει. Αφήσανε μαλλιά πια, ενώ παλιά ήξερες, τον Τούκι είναι χρυσαυγίτης. Και σου έρχεται απ' έξω, δηλαδή πιάνεις κουβέντα για έναν δρόμο που πέρασες, ας πούμε, και στην πετάει την πρώτη ρουκέτα. Α, Παπαδόπουλος έκανε δρόμους, ρε μαλάκα. Τον κόβεις κανονικά. Η δεύτερη κουβέντα είναι, έλα μωρέ, όλοι οι ίδιοι είναι. Εν τω μεταξύ αυτός έχει ψηφίσει η Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Κατά τα άλλα είναι όλοι οι ίδιοι. Δεν λέει όλοι οι ίδιοι είναι αυτοί που ψήφισα εγώ. Όλοι οι ίδιοι είναι. Αλλά εγώ μόνο αυτούς ψήφισα. Αυτούς λοιπόν τους αντιμετωπίζετε εύκολα. Καταρχήν, όταν νιώθετε να σου έρχεται η σπασαρχιδιά και η φασιστήλα στη μούρη, βουτάς μια κοπέλα, οποιαδήποτε είναι δίπλα σου, δεν έχει σημασία να την ξέρεις, αρκεί να έχει το μαλλί καρέ έτσι. Όπως είναι τα κορίτσια στη φιλοσοφική κυρίως, να έχει αυτό το στυλάκι το μαλλί πίσω από τα αυτή. Αυτό που κάνει το κορίτσι εδώ μπροστά. Αυτό. Τη βουτάς, την καθίζεις δίπλα σου και του λες: η κοπέλα μου, δασκάλα δημοτικού. Φεύγει μόνο του. Παιδιά πραγματικά εξαφανίστε με, του πεις δασκάλα δημοτικού, του κόβουν τα αρχίδια. Ναι, δεν ξέρω, παθαίνουν ένα ψυχοπούκομα. Τους έχει βγει αυτό. Προσέξτε να δείτε. Οι χρυσαυγίτες δεν είναι τόσοι πολλοί. Είναι μύθος ότι είναι τόσοι πολλοί. Απλώς είναι σταθεροί χαρακτήρες και φαίνονται πολλοί. Δηλαδή, έχω παραδείγματα από τη ζωή μου. Εγώ, ας πούμε, είχα ένα χρυσαυγίτη συμμαθητή στο γυμνάσιο, το Μανώλη. Τώρα τον έχει συμμαθητή ο ανιψιός μου. Ο ίδιος είναι. Είναι τώρα βέβαια, δεν έχει εξηγηθεί ακόμα το θέμα. Είναι τόσο ηλίθιος και δεν μπορεί να βγάλει το γυμνάσιο, ή το κόμμα του έχει πει εκείνη το πόστο σου. Αυτό δεν το γνωρίζω. Όμως διαφημιστικά, στο σχολείο μας Κουκουβάουνες, έχουμε 3 γενιές Χρυσή Αυγή. Το καταλαβαίνετε τι λειτουργεί, είναι σταθερή. Εν τω μεταξύ, από το Μανώλη έχω μάθει όλα τα μυστικά του Χρυσαυγίτη. Ο Χρυσαυγίτης, ας πούμε, έχει 2 δολοφονικά πραγματικά επιχειρήματα. Πέρα από τα δολοφονικά εργαλεία που βαλάει πάνω του, έχει 2 δολοφονικά επιχειρήματα με τη γλώσσα δηλαδή. Το πρώτο του επιχείρημα σε μπλοκάρει τελείως, είναι ό,τι και να του πεις. Δηλαδή, πας σε ένα μπαρ, δεν ξέρεις που είναι τουαλέτα. Πάει να του πεις, ρε φίλε, που είναι τουαλέτα και είναι Χρυσαυγίτης. Εδώ είναι εδώ. Σε έχει 5 λεπτά, κατουργέσαι να πάει προστάτη γιατί, επειδή εδώ είναι Ελλάδα, γάμο το Χριστό μου. Καταλαβαίνεις. Μα δεν είναι φυσιολογικό δηλαδή. Να πάθεις κανονικά. Του λες τι εννοείς. Συγγνώμη, μην το δοκιμάσετε σπίτι, εγώ είμαι γυμνασμένος. Αυτό θέλει τετρακέφαλο, είμαι σαλπικίδη, έχω μπουτάρα, δεν είναι αστεία. Αυτό θέλει ναι, μην το δω. Εδώ είναι εδώ. Και σφίγγεται. Αυτό το Μανώλη λοιπόν τον τρελαίνω. Γιατί ο Μανώλης ως κανονικός εθνικιστής φασίστας έχει σοβαρό κόλλημα με τις σημαίες. Όπου δει σημαία, ειδικά είναι μεγάλη, ό,τι σημαία και να είναι. Ομάδας να είναι, ξένης χώρας, δώσ' του σημαία και πάρ' του την ψυχή. Τον παίρνω λοιπόν παιδιά κάθε μέρα, τον βασανίζω τρελάδι, το φτάνω στα όρια του εγκεφαλικού. Τον πηγαίνω στο κέντρο, αν έχετε παρατηρήσει, στην πρεσβεία της Αιγύπτου, που είχε μια σημαία τεράστια.
Τον βάζω λοιπόν, κάθομαι ο μισός μέσα, ο μισός έξω. Του λέω Μανώλη, τι είναι εδώ? Εδώ είναι Ελλάδα. Εδώ τι είναι? Μπλοκάρι. Του το κάνω 12 φορές, αρχίζει πηγαίνει το κεφάλι του σαν αυτά που έχουν στην ταλίκια, στα αρχουδάκια έτσι. Τι είναι εδώ? Εδώ είναι Ελλάδα, τι είναι εδώ? Μπλοκάρι. Στα όρια του εγκεφαλικού μην πεθάνει και στα χέρια και έχω και τύψεις. Του λέω έλα ρε Μανώλη. Και εδώ Ελλάδα είναι, τον νοικιάσαμε. Αυτό δεν το καταλαβαίνει, αλλά του χαίρεται. Έχει όμως ένα πραγματικά το πιο δολοφονικό ενός φασίστα επιχείρημα είναι αυτό. Ο Μανώλης λοιπόν, τον οποίο τον ξέρω από παιδάκι από το σχολείο, κάθε χρόνο 18 Νοεμβρίου 6,5 ώρα το πρωί είναι στημένος έξω από το σπίτι μου. Περιμένει πότε θα ξυπνήσω να με δει. Ξέρει ότι την προηγούμενη μέρα έχω πάει στην πορεία του Πολυτεχνείου. Και με περιμένει κάθε χρόνια, παιδιά, αυτή η ιστορία. Με το που βγαίνω έξω με τη ζύμπλα στο μάτι. Πού σου χθες? Έχει και αυτό που τα λένε πυκνά τα φωνή. Σαν να ακούς σλοβένικα. Πού σου λέω. Ο μόνος που λέει έτσι δεν είναι Χρυσαυγίτης είναι ο Μπάγκεβιτς. Άστα να πας στο διάλογο. Πώς του έχει μείνει με τέτοια ομιλία να μην είναι η Χρυσή Αυγή, αυτό είναι περίεργο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πού σου ήμουν χθες? Έλα ρε μαλάκα, του λέω πάλι τα ίδια. Πού ήμουν χθες? Πού σου ήμουν χθες? Στην πορεία του Πολυτεχνείου. Γιατί? Γιατί ρε Μανώλη, κάθε χρόνο δεν πάω. Ναι, πας, αλλά γιατί πας? Του λέω γιατί πάω. Πάω, κάνουμε την πορεία, πάμε από την πρεσβεία, μου τζώνουμε, πάμε στην πλατεία Μαβίλη, πίνουμε μπύρες, καληνύχτα. Μεταξύ μας αυτό κάνουμε. Μαλάκας είσαι, έχει ένα δίκιο. Εδώ είναι το μόνο μαλάκας που ανέχομαι από Χρυσαυγίτη. Είναι μαλακία, παιδιά. Αν το κάνουμε κάθε χρόνο, να μπούμε στην πρεσβεία, να μπούμε. Ας το κάνουμε τίποτα άλλο για την μέρα. Τέλος πάντων, μαλάκας είσαι. Του λέω όχι, ρε μαλάκα, δεν πάω μόνο για τη βόλτα, πάω για να τιμήσω. Τι να τιμήσεις? Το τάγκ που μπήκε? Του λέω όχι, το τάγκ τους νεκρούς. Και έρχεται. Ποιος νεκρούς? Του Πολυτεχνείου. Έχεις βίντεο? Επειδή το 1973 δεν είχαμε YouTube, δεν πέθανε κανένας. Καθηγητή πανεπιστημίου ιστορικό να του βάλεις απέναντι, δεν μπορεί αυτό το επιχείρημα να πει τίποτα. Βέβαια, εγώ επειδή είμαι λαϊκό παιδί, του κάνω ρελάνς. Του λέω, Μπάμπη, τι έγινε στη μάχη των πλατεών? Τους γαμίσαμε. Έχεις βίντεο? Τι έγινε στα Δαρδανέλια? Τους σκίσαμε. Έχεις βίντεο? Και μετά τον πάω στην πρεσβεία. Τι είναι εδώ? Εδώ είναι Ελλάδα. Όλα τα κάνω όλα μαζί. Και αρχίζει και παθαίνει κακομπλόκο τον Καριόλη. Και αρχίζει μου λέει αλβανικές κολοτρυπίδες. Εκεί ξέρω ότι έχει πεθάνει. Και απλώς δεν το έχει ανακοινώσει ο γιατρός. Είναι δύσκολα, παιδί. Είναι δύσκολο θέμα. Εν τω μεταξύ έχει μια μαστρολάρη μέρα σήμερα. Σήμερα που γίνεται αυτή η εκδήλωση για το φεστιβάλ του φασισμού. Έμαθα ότι σήμερα λέει είναι μέρα κατά της αστυνομικής, παγκόσμια ημέρα κιόλας, κατά της αστυνομικής βαρβαρότητας. Το ξέρετε σε αυτό? Ναι, τρομερό. Ναι, το έχουν, λέει, το διάβασα κιόλας, το ξεκίνησαν λέει κάτι αναρχικές οργανώσεις από την Ελβετία. Παιδιά, στο Σταυρό που σας κάνω, το διάβασα σήμερα, το διάβασα. Πάτη Πανάγια, να δω Αλβανόλιο, Ελβετό αναρχικό. Μα το πιστεύει. Ελβετός αναρχικός, μαλάκα, τρέλα. Αυτός ο Σταυρός ο κόκκινος σε κύκλο μέσα, γιατί... Τι φαντασίωση πρέπει να έχεις για να γίνεις Ελβετός αναρχικός? Τι να σου πω?